Και είμαστε εδώ, παιδιά, και έχω στην τηλεφωνική μου γραμμή, ήρθε η στιγμή που όλοι περιμένουμε να μιλήσουμε και να ακούσουμε μάλλον τον Αριστίδη Ανδρέου, τον Κέσσαρα, για τις προβλέψεις του, για αυτή την εβδομάδα, τις προβλέψεις των ζωδίων. Αριστίδη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα και σε εσένα, Μαρίνα. Καλησπέρα σε όλο το ακροατήριο. Πώς σε βρίσκουμε? Φίλους. Είσαι καλά? Και καλή εβδομάδα. Τρέχουμε πανικόβλητοι. Πώς είναι ο καιρός στην Αθήνα? Ηλιόλουστος μπορώ να πω. Ηλιόλουστος είναι και εδώ. Okay, εντάξει. Είναι οπορεινή ημέρα. Εντάξει. Οκ, λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν, Μαρίνα μου. Θα ξεκινήσουμε πρώτα όσον αφορά με το ζώδιο των Κριών. Αυτό το οποίο συνιστώ όσον αφορά για τους Κριούς αυτή την εβδομάδα θα χρειαστεί να επιδείξουν μεγάλη εγκράτεια. Δηλαδή εγκράτεια τόσο σε θέματα τα οποία είναι οικονομικά, να μην σπαταλούν άσκοπα τα δικά τους χρήματα, να υπολογίζουν τα δικά τους έξοδα, να δημιουργήσουν ένα σωστό budget, γιατί αυτό, εάν δεν το κάνουν, μπορεί να έρθουν σε συγκρούσεις και πλονικίες όσον αφορά με τον ή τη δική τους σύντροφο. Όσον αφορά τώρα προς το ζώδιο των Ταύρων, οι φίλοι μας οι Ταύροι, από ό,τι φαίνεται εδώ, έχουν μια μεγάλη ανάγκη να αναθερμάνουν, να το πω έτσι, τους δικούς τους δεσμούς με τη δική τους οικογένεια. Κάποιοι μπορεί να έχουν την ανάγκη να μπορέσουν να ξανακοιτάξουν πατέρα, μητέρα, μπορεί να θελήσουν να ξαναδώσουν περισσότερο χρόνο όσον αφορά στη δική τους οικογένεια, γιατί απλούστατα έχουν αποσιωθεί πάρα πολύ σε θέματα τα οποία είναι επαγγελματικά και τους έχουν στρεσαριστεί σε μεγάλο σημείο και σε μεγάλο βαθμό. Όσον αφορά για τους δίδυμους, οι φίλοι μας οι δίδυμοι, επειδή έχουν αρχίσει το τελευταίο χρονικό διάστημα και πηγαίνουν αρκετά καλά, ας μην πιστέψουν ότι τώρα που έχουν αρχίσει τα πράγματα και εξελίσσονται καλύτερα, ότι πρέπει να τα αφήσουν όλα δηλαδή στην τύχη τους. Και κανονικά έχουν πολλή δουλειά ακόμα να κάνουν δηλαδή μπροστά τους και θα πρέπει να επιδείξουν ένα είδος έτσι σταθερότητας στην πορεία την οποία ήδη έχουν αρχίσει τώρα να χαράζουν. Όσον αφορά τώρα προς το ζώδιο των τους καρκίνους, ακριβώς. Οι καρκίνοι φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή για κάποιους λόγους κρατάνε ένα είδος εκδίκησης σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι φαίνεται ότι τους έχουν βλάψει. Και γι' αυτό το λόγο είναι σαν να θέλουν να ανταποδώσουν τα ίσα της ίσης. Εγώ προσωπικά θα συμβούλευα ότι καλό είναι να ξέρουν ότι ή να θυμούνται ότι η εκδίκηση δεν φέρνει ποτέ καλά αποτελέσματα, πως ό,τι κάνεις θα επιστραφεί πίσω σε σένα και ότι μέσα σε μια τέτοιου είδους αναμέτρηση, ναι μεν θεωρητικά μπορούν να βγουν νικητές, αλλά από την άλλη πλευρά να είναι τα άτομα τα οποία κατά βάθος να βγουν μεσοπρόθεσμα ή μακροπρόθεσμα χαμένα. Για να περάσουμε τώρα όσον αφορά προς το ζώδιο των Λέοντων. Οι φίλοι μας οι Λέοντες είναι εκείνοι οι οποίοι φαίνεται ότι αρχίζουν και βρίσκουν ένα είδος αναγέννησης. Δηλαδή ότι κάποιες παλιές ιστορίες αρχίζουν και ξαναφαίνονται. Θα μπορούσα να το ονομάσω σαν ένα είδος flourishing, ότι κάτι δηλαδή αρχίζει σιγά σιγά και ξαναγεννιέται μέσα τους, ίσως εκείνοι να βρίσκουν τη δική τους χαμένη αυτοπεποίθηση ή να διώχνουν τις δικές τους ανασφάλειες, οι οποίες φαίνεται ότι πραγματικά στο τώρα δηλαδή τους επισκιάζουν ή τους κάνουν να φαίνεται το μέλλον ότι είναι δηλαδή πραγματικά θολό. Σε σχέση τώρα με τους Παρθένους. Οι φίλοι μας οι Παρθένοι, εκείνο το οποίο προβλέπεται είναι ότι αρκετοί από αυτούς να κάνουν κάποια ταξίδια. Ταξίδια τα οποία στην προκειμένη περίπτωση μπορεί να είναι είτε στο εσωτερικό είτε στο εξωτερικό και φαίνεται ότι τα ταξίδια αυτά θα είναι είτε συνδυασμός, να το πω έτσι, μου διαφεύγει η λέξη ψυχαγωγίας και επαγγελματισμού, είτε για το ένα είτε για το άλλο μεμονωμένα. Ό,τι και αν έχει όμως, φαίνεται ότι οι φίλοι μας οι Παρθένοι πρόκειται να βγουν αρκετά κερδισμένοι από όλη αυτή την κατάσταση. Οι φίλοι μας τώρα οι Ζυγοί, όσον αφορά για τους Ζυγούς, φαίνεται ότι κάποια νήματα αρχίζουν σιγά σιγά και ξεδιπλώνονται μπροστά τους. Είναι έτοιμοι δεσμούς, τους οποίους μέχρι τώρα οι ίδιοι πίστευαν ότι είναι άλυτοι, πραγματικά να αρχίζουν να τους κόβουν. Η αλήθεια είναι ότι οι φίλοι μας οι Ζυγοί αυτή τη στιγμή κρατάνε στα χέρια τους το κλειδί της επιτυχίας, απλά και μόνο πολλοί από αυτούς δεν το έχουν συνειδητοποιήσει, γιατί μέχρι τώρα έχουν δεχτεί αρκετά χτυπήματα και σου λέει σιγά τώρα και δεν θα χιονίσει για να δούμε άσπρη μέρα. Όσον αφορά τώρα για τους φίλους μας τους Σκορπιούς. Και οι φίλοι μας οι Σκορπιοί, όπως παρουσιάζεται εδώ,
είναι σε μια φάση η οποία είναι, θα το έλεγα, μία του ύψους, μία του βάθους. Απ' τη μία μπορεί να είναι προσιλωμένη σε ένα στόχο, απ' την άλλη αφήνουν κάποια πράγματα και κάποιες καταστάσεις να τους αποσπούν από το δικό τους στόχο. Τι κάνουνε? Κοιτάζουν την τελεία και χάνουν την πρόταση. Καλύτερα λοιπόν να είναι προσιλωμένοι σε στόχο παρά να αφαιρούνται από πράγματα τα οποία είναι εντελώς ανούσια. Περνάμε στο ζώδιο του τοξότη. Όσον αφορά σε σχέση με τους τοξότες, εδώ παρουσιάζεται ότι αυτοί αρχίζουν και δίνουν μεγαλύτερο βάρος όσον αφορά σε θέματα τα οποία είναι υλικά και αρχίζουν και περιθωριοποιούν τον κόσμο ο οποίος είναι ο συναισθηματικός. Κάποιοι από αυτούς μάλιστα, οι οποίοι πληγώθηκαν σε μεγάλο σημείο και σε μεγάλο βαθμό γιατί επένδυσαν σε κάποια άτομα στα οποία πίστευαν, αρχίζουν τώρα να πιστεύουν ότι διαμέσου χρήματος μπορεί να εξαγοράσουν τα πάντα. Αυτό μπορώ να πω ότι στέκει, που τώρα δηλαδή στις δικές μας εποχές ζει σε έναν αγώνα επιβίωσης. Απ' την άλλη όμως δεν σημαίνει ότι επειδή στέκει είναι και η κατάλληλη τακτική. Όσον αφορά για τον εγώκερο. Οι εγώκεροι και σαν το πιο συμπαγές ζώδιο, το οποίο παρουσιάζεται αυτή τη στιγμή, δείχνει ότι αυτή την περίοδο πρόκειται να αναμετρηθούν με άλλα άτομα, ειδικά όσοι εργάζονται μέσα σε άλλες εταιρείες και είναι σε διοικητικές θέσεις. Φαίνεται ότι θα προσπαθήσουν να επιβάλλουν τη δική τους άποψη και τη δική τους γνώμη. Δεν θα το κάνουν σε ένα χαρακτήρα ο οποίος θα είναι καθαρά ανταγωνιστικός, θα το έλεγα συναγωνιστικός, και γι' αυτό το λόγο φαίνεται ότι κατορθώνουν και περνάει η δική τους γνώμη και η δική τους άποψη. Όσοι βλέπουν ότι οι άλλοι κρατάνε πιο ισχυρά χαρτιά, γι' αυτό το λόγο για μένα καλύτερο θα είναι να επιδείξουν ένα είδος ευελιξίας και υποχώρησης και να προσπαθήσουν αργότερα να ξανακάνουν την ίδια κίνηση. Λίγο πριν το τέλος, το ζώδιο του υδροχώου, αυτό το οποίο βγάζει είναι ότι αυτοί περιμένουν ένα θαύμα. Περιμένουν δηλαδή ότι κάποια πράγματα θα εξελιχθούν για αυτούς προς το καλύτερο, σαν να λάμψει το αστέρι, το ιδεατό, το τέλειο επάνω στη δική του ζωή, και αρκετοί από αυτούς φαίνεται ότι ή ονειροβατούν ή αεροβατούν ή οτιδήποτε άλλο. Το καταλαβαίνεις πώς το θέτω? Μια χαρά το θέτεις. Εγώ θα έλεγα καλύτερα οι υδροχόοι να προσγειωθούν και να μην είναι δηλαδή τόσο, αερόβιοι. Τέλος, περνάμε στο θέμα των ιχθύων, όπου οι ιχθύς φαίνεται ότι θα αντιμετωπίσουν κάποιες καλές προτάσεις, οι οποίες όμως καλό είναι να προσέχουν, γιατί δεν είναι προτάσεις οι οποίες δεν είναι αυτό το οποίο στην προκειμένη περίπτωση φαίνεται. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες παγίδες, μπορεί να υπάρχουν κάποια ψηλά γράμματα. Γι' αυτό το λόγο προσοχή στο ότι υπογράφουν, στους όποιους μιλάνε, με όποιους συναναστρέφονται και στο ότι τους υπόσχονται. Μάλιστα, θέλω να σε ευχαριστήσω, αλλά πριν μας αφήσεις θέλω να σου πω, να σε ρωτήσω, το Σαββατοκύριακο είχαμε πανσέλινο, υπερπανσέλινο και έκλειψη. Ναι. Έτσι ακριβώς είναι, έτσι? Ναι, έτσι ακριβώς. Πόσο μας επηρέασε όλο αυτό και πόσο επηρεάζει γενικότερα το όλο θέμα? Εμένα προσωπικά θα σου έλεγα ότι δεν μας επηρεάζει καθόλου. Πιστεύω ότι τα πάντα εξαρτώνται αποκλειστικά και μόνο από τη δύναμη του ανθρώπου, από τη θέλησή του και από το υποσυνείδητό του. Και χωρίς να θέλω να προσβάλλω ή να θίξω κανέναν συνάδελφο, έχουμε γεμίσει τα τελευταία χρόνια με ματωμένα φεγγάρια, με ματωμένο Άρη, με κόκκινο Άρη, με Wolf Moon και οτιδήποτε άλλο. Εγώ πιστεύω ότι ο άνθρωπος από τη στιγμή που θέλει να πετύχει κάτι, κατορθώνει και το επιτυγχάνει. Όπως έχω πει και άλλη φορά, έχω και εγώ τις δικές μου προλήψεις και προκαταλήψεις, αλλά όχι όμως σε σημείο. Μπορεί αν θέλεις να πιστέψεις σε κάτι, αλλά όχι όμως σε σημείο που αυτό το πράγμα να επηρεάσει τη ζωή σου. Να αλλάξει τη δική σου προσωπικότητα και να σου γίνει αιμονή. Όπως ήταν μια παλιά ταινία του Σταυρίδη. Αν τη θυμάσαι, δεν θυμάμαι τον τίτλο της. Ναι, που ήταν πολύ προληπτικός, οτιδήποτε. Ναι, μπράβο, έχεις δίκιο. Ποια ήταν η ταινία αυτή? Δεν τη θυμάμαι, αλλά ήταν πολύ πετυχημένη ταινία. Ειλικρινά δεν τη θυμάμαι. Αλλά το θέμα είναι ότι εμείς. Τρίτη και 13.
Τρίτη και 13. Νομίζω έτσι λεγόταν, δεν είμαι σίγουρη. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω. Θέλω να θυμίσω ότι όποιος θέλει να βρει τον Καίσαρα μπορεί να πληκτρολογήσει το Καίσαρας και θα το βρει 100%. Διαφορετικά μπορείτε να μπείτε στο tora.gr. Είναι το site που μπορείτε να επισκεφτείτε και να τις προβλέψεις του ή να έρθετε σε επαφή μαζί του. Εμείς έτσι αλλιώς κάθε εβδομάδα εδώ δίνουμε 20 λεπτή πρόβλεψη από τον Αριστίδη Ανδρέου, προσωπική, και θέλω να ξέρετε ότι ισχύει και για αυτή την εβδομάδα. Καίσαρα, σε ευχαριστούμε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την άλλη Δευτέρα. Για την άλλη Δευτέρα, κανονικά, φροντίστε καλά να περνάτε. Να προσέχετε τους δικούς σας εαυτούς. Ευχαριστούμε. Εντάξει. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια.